Λοιπόν, ακούστε τώρα, διότι εγώ έχω ξετρελαθεί με αυτό το θέμα. Έχω εδώ κοντά μου ένα υπέροχο ζευγάρι, τον Αντώνη και την Αριστεία Μαρτσάκη. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας ήρθατε. Λοιπόν, το ζευγάρι αυτό, αυτά τα δύο νέα όμορφα παιδιά, πέρυσι, πριν ένα χρόνο, το 2006, το Πάσχα, ναι, παντρεύτηκαν με παραδοσιακό κριτικό γάμο. Και όταν λέμε παραδοσιακό κριτικό γάμο, έφτιαξαν, πήγανε και στο Λαογραφικό Μουσείο, πήγατε, πού βρήκατε στο Μπενάκι, πήγατε. Στο Μουσείο Μπενάκι, συμβουλευτήκαμε φορεσιές από το Μουσείο Μπενάκι. Επισκέφτηκαν μέχρι και το Μουσείο Μπενάκι για να συμβουλευτούν το πώς πρέπει να κατασκευάσουν τις φορεσιές τις παραδοσιακές για να γίνει ο γάμος έτσι όπως γινόταν τα παλιά τα χρόνια. Εγώ θέλω να σας πω, το έχω δει και στο βίντεο, θα σας το δείξουμε. Εγώ αυτό το βρήκα υπέροχο. Υπέροχο. Μακάρι δηλαδή να γίνει αυτό μόδα και τα ζευγάρια στην Κρήτη, θα το δείτε τι ωραίος γάμος, τα ζευγάρια στην Κρήτη να παντρεύονται κατά αυτόν τον τρόπο. Εγώ το είπα, αν ήμουν κριτικιά έτσι παντρευόμουν. Εδώ είναι ένα όνειρο αυτός ο γάμος. Λοιπόν, επίσης, θα ήθελα τον κύριο Φραγκάκη, καθηγητή με μεταπτυχιακές σπουδές στη λαογραφία, τον είδατε, τον κύριο Γιώργο Φραγκάκη, νωρίτερα. Μας παρουσίασε το στρώσιμο του κρεβατιού με την ομάδα του και τα πλικιά. Επίσης, κοντά μας στον καναπέ πλέον κάθεται ο κύριος Πατεράκης, τον σύστησα νωρίτερα ο πρόεδρος της Ένωσης Κριτών. Όπως επίσης, εδώ στο στούντιο κοντά μας, ο κύριος Γιάννης Τσουκλαράκης, συγγραφέας ερευνητής. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Πριν σας δώσω το λόγο, θα ήθελα να δούμε ένα βίντεο με τις φορεσιές. Γιατί όλος ο γάμος έχει βιντεοσκοπηθεί και το πώς ακριβώς φορέσατε τις παραδοσιακές φορεσιές, που έχει και αυτό μια τελετουργία. Και να πούμε ότι η Αριστεία παρουσιάζει και μια εκπομπή στην Κρήτη, ναι, που έχει αυτό το αντικείμενο. Με κριτικούς παραδοσιακούς καλλιτέχνες. Είναι παραδοσιακή εκπομπή στην Κρήτη TV. Έτσι. Πάμε να δούμε το βίντεο και σε λίγο θα πούμε πολλά περισσότερα. Ο παραδοσιακός γάμος στην Κρήτη είναι μια ολόκληρη ιεροτελεστία. Δύο νέα παιδιά, ο Αντώνης και η Αριστεία, τόλμησαν και τη δεύτερη μέρα του Πάσχα του 2006 ένωσαν τις ζωές τους τηρώντας τα ήθη και τα έθιμα του τόπου τους. Παντρεύτηκαν κάνοντας πατροπαράδοτο κριτικό γάμο. Σμίξαν οι απόψεις μας με την Αριστεία από όταν ξεκινήσαμε και είμαστε ζευγάρι. Εγώ ονειρευόμουν πάντα ένα τέτοιο γάμο, η Αριστεία το ίδιο. Μάλλον πως συναντιόμασταν από χρόνια, τουλάχιστον στη σκέψη, και το κάναμε και πραγματικότητα. Βασικό χαρακτηριστικό του κριτικού γάμου είναι η φορεσιά του ζευγαριού, η οποία είναι και ιδιαίτερα δαπανηρή, σύμφωνα με τον λαογράφο Θρασίβουλο Τσουκλαράκη. Η παραδοσιακή φορεσιά σήμερα για να φτιάξει έχει πολύ μεγάλο κόστος. Τα κομμάτια της φορεσιάς, δηλαδή η βράκα, το γυλαίκο, το μητάνι, το καπότο, όλα, το ασημοχειροποίητο μαχαίρι, η καδένα, έχουν πολύ μεγάλη αξία. Και επίσης ήταν το επίσημο ένδυμα κάθε ανδρός στην Κρήτη. Και γι' αυτό συνήθως το έφτιαχνε μια φορά. Αυτό ήταν το ένδυμα που είχε συνέχεια. Δεν ήταν εύκολο και να φτιάχνεις. Συνήθως τις ανδρικές φορεσιές τις έφτιαχναν τερζίδες, ενώ την γυναικεία την φιλοτεχνούσε η ίδια η νύφη με την συμβολή έτσι, του οικείου περιβάλλοντός της. Και ήταν θέμα της επιλογής. Σήμερα τέτοια ρούχα δεν βρίσκεις εύκολα. Ο Αντώνης έραψε τη γαβριάτικη στολή του αφού πρώτα συμβουλεύτηκε βιβλία της παράδοσης και βρήκε ράφτη έμπειρο. Το βάζουμε πριν βάλουμε τη βράκα. Από το πρωί στο σπίτι του γαμπρού έχουν μαζευτεί συγγενείς και φίλοι για να τον ντύσουν και να του τραγουδήσουν. Στην Κρήτη υπάρχουν δύο είδων γυλαίκα, το τρέτο, το ανοιχτό δηλαδή που λέμε, και το σταυρωτό. Αυτό είναι το ανοιχτό.
είναι το υπόδημα, ως επιτοπλίστων και αυτό σχολινό, δηλαδή εορταστικό. Γεια σου κυβερνήτη, γεια σου. Άιντε σ' ό,τι σκεπάζει ο ουρανός, ο ουρανός ό,τι σκεπάζει ο ουρανός. Είναι καθαρά από ασήμι, είναι φτιαγμένο στο χέρι, χειροποίητο, αφού έχουν σχεδιαστεί. Τα σχέδια τα περισσότερα βέβαια είναι από παλιά σχέδια. Απλώς εγώ πρόσθεσα τον Άγιο Γεώργιο που ήθελα. Εδώ αυτά τα στολίδια, οι αλυσίδες πάντα τελειώνανε σε κάποια φρουριά. Για σένα έχω, για σένα έχω την καρδιά. Όπα, όπα, κοπελιά μου, για σένα έχω την καρδιά. Για σένα έχω την καρδιά παλάτι καμωμένη. Αυτή είναι η καδένα.